Μόλικας. Και το πιάνω. Σάκι. Θα φωνάξω. Τι εννοεί? Εσύ δεν λες. Γιατί έτσι? Από αυτό εκεί πέρα που φαίνεται ποιο είναι? Ποιο? Το χωριό ή κάτω εκεί. Ελεύθερο. Ελεύθερα είναι. Εμείς είμαστε πίσω από το βουνό, Ναι, γιατί είμαστε γαμάς. Τώρα, αν δεν πες να βλέπουμε εμείς τον... Δεν λέει. Πού είναι το ελεύθερο, ρε? Άιντε, εμείς Αναστασία. Πάει, είσαι όρθια. Σε βάζουμε να κάτσεις. Σε βάζουμε να κάτσεις. Όχι ρε πάνω, άστε με! Όχι! Ναι, είδες, δεν λιώνουν αυτά. Φαντάσου. Ναι, από εκεί είναι γεμάτο. Μυθολογία. Υπήρχαν δύο γίγαντες, ο ένας έγινε πέτος από εδώ απέναντι και ο άλλος απέναντι εδώ. Εδώ αυτή η δρακόνη έχει πετρώματα από πάπικο. Και η άλλη έχει πετρώματα από εδώ. Έλεγα να κάνω ένα μπάνιο στη δρακόλινη. Μπορεί να κάνουμε και Α, απέναντι. Πού είστε ρε ακόμα? Δεν ακούγεται καν αυτό, δεν είναι εξωγόνο. Πλάκα κάνω, ρε. Έχει λίγο. Είδες. αυτά ανεβήκατε εδώ πάνω, είσαστε καταπληκτικοί. Έφτασε το Παλισσέλβα. Των δικαίων τελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα άπαυσον. Πιλάτων αυτάς, εις την μακαρίαν ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, αναπαύσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεός ημώνο καταβάσεις άδειν και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων. Μάτωρ και πάσες αρκώσω τον θάνατον καταπατήσας, τον διάβολο τραγήσας, σάμπελος αυτόν φαντιωτών και βάξωνα πάσα κόπο φωτεινό επόπο, φοβερό επόπο, αψήξεως, έρθα απεδραοδείς και αστανατός, πάντα μάρτυρο, παραπόντο, εκπέδε, ελόγο, ιέργο, ιδιαίος αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ στην άνθρωπος. Σεβασμιότατε κύριε Δήμαρχε, κύριε Δημοτική Σύμβολοι, κύριε Πάρεδρε των γειτονικών χωριών, κύριε Πρόεδρε της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Βλάχων, φίλοι του χωριού μας, παδιώτες και παδιώτισσες. 70 σχεδόν χρόνια μετά τη φοβερή καταστροφή που υπέστησαν οι Πάδες, το μοναδικό χωριό της Λάκας Αόου που καταστράφηκε ολοσχερός, συγκεντρωθήκαμε εδώ σήμερα στο χώρο αυτό για να ξαναθυμηθούμε τη σημαδιακή εκείνη Δευτέρα της 18ης Οκτωβρίου 1943. Τη μέρα που σημάδεψε την έναρξη της παραχμής του χωριού μας και της οριστικής εγκατάλειψης από τους περισσότερους παδιώτες. Το μίσος και η εκδίκηση της πολιτισμένης Γερμανίας αποτυπώθηκε στα σπίτια του χωριού μας, τις αποθήκες τους, τους αχυρώνες τους, στα καταστήματα που είχε.
Αποτυπώθηκε στα μισοκαμμένα πρόσωπα των δύο συγχωριανών μας που δεν πρόλαβαν να απομακρυνθούν. Αποτυπώθηκε στους τρομαγμένους παδιώτες που κάτω από το ναό που κατέβηκαν να σωθούν έβλεπαν να υψώνεται ψηλά ο καπνός από το κάψιμο των σπιτιών του. Να βλέπει τα ριάκια που έρχονταν από το βουνό να μαυρίζουν από τη στάχτη και τα αποκαΐδια. Να μην μπορεί να εξηγήσει το γιατί. Να μην μπορεί να παρηγορήσει τα παιδιά του. Επέστρεψαν με πόδια βαριά στο χωριό μόλις έφυγαν οι Γερμανοί, αλλά προσπάθησαν μέσα στα χαλάσματα να αναζητήσουν λίγα φαγόσιμα από το κουμάντο που έκαναν για τον επερχόμενο τότε χειμώνα. Άλλοι να παρηγορήσουν τα μικρά που ξαφνικά είδαν τη ζωή τους να γίνεται όντως μαύρη. Άλλοι πάλι όπως πήραν τον δρόμο του ξεριζωμού και το αρχοντοχώρι οι πάδες με τα δίπατα και τρίπατα αρχοντικά, την ακμαία εμπορική δραστηριότητα και το γεμάτο ζωή χωριό της Λάκας κόντεψε να σβήσει από το χάρτη. Όμως, χάρη στη ψυχή των παππούδων και πατεράδων μας, το χωριό αυτό διατηρήθηκε και σιγά σιγά αναγεννήθηκε από την τέφρα του. Την Αποφράδα λοιπόν Δευτέρα της 18ης Οκτωβρίου του 1943 τιμούμε σήμερα με τη σεμνή αυτή τελετή, για να φωνάξουμε σε όλους τους τόνους, προς όλους τους ισχυρούς, πως ό,τι δεν ξεχνιέται μένει δυνατό και με τον τρόπο του πληγώνει όσους θέλουν ανέτεια να ξεριζώσουν αμάχους και τότε για να κάψουν φρονήματα και συνειδήσεις. Σας ευχαριστούμε όλους σας πολύ για την τιμή που μας κάνατε να παρευρεθείτε σήμερα εδώ στην άκρος ιστορική στιγμή για το χωριό μας. Κατάδοση Στεφάνο, από τον κύριο Δήμαρχο. Να κάνουμε αποκαλύψη. Η αποκάλυψη της πλάκας. Να γίνει κατάθεση στεφάνων από τον κύριο Δήμαρχο Κόνιτσας. Από τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων. Λεπτού σιγή. Την όψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρε ελευθεριά.
Περάστε στην πλατεία μας να κεράσουμε κάτι.